Μίτσας είναι θαλασσογράφος και υπογράφει με αναγραμματισμένο το όνομά του, Αστίμ. Στους πίνακές του αποτυπώνει ξανά αυτό που δεν χορταίνει να βλέπει, χωρίς όμως τη διαμεσολάβηση του φακού. Μια νέα δυνατότητα για να παίξει με το φως και τα χρώματα. Πληθωρικός καθώς ήταν, πειραματίστηκε με όλα τα καλλιτεχνικά είδη, αντλώντας από αυτά την ικανοποίηση του δημιουργού. Ανάμεσά τους η λογοτεχνία, η ρήμα και η μουσική. Οκτώβριο μήνα, παραμονές του Αγίου Δημητρίου, ήρθε και κάθισε κοντά μου στο καφενεδάκι του πατριώτη μου του Μαστροβόπα στο Σαλί Παζάρ ο Σιόρ Αντώνης, ο ναυτομεσίτης. «Σε λυπάμαι βρε παιδί μου να σε βλέπω τόσους μήνες να ξημεροβραδιάζεσαι εδώ μέσα. Από καιρό και χωρίς να σου το πω, είχα το νου μου για σένα. Και μια και αγαπάς και τη θάλασσα, σου βρήκα μια έκτακτη θέση. Να έρθεις αύριο να πάμε στο γραφείο του Ασναριάν. Του μίλησα πολλά καλά και θα σε βάλει γιατρός στο Λαζιστάν που θα πάει να φορτώσει χατζίδες από την Κριμαία για την Τζέδα». Ο Μίτσας είναι ένας περιπλανόμενος κοσμοπολίτης. Ταξιδεύει συχνά στην Αθήνα. Τουλάχιστον μια φορά το μήνα, έλεγαν οι δικοί του, για να κουρευτεί. Πάει στον υπόδρομο, επισκέπτεται και προσφέρει στο βασιλιά την ηλουστρασιόν εκτύπωση της εφημερίδας Λέσβος, της οποίας είναι εκδότης. Η περίοδος 15-16 και εν συνεχεία ήταν μια περίοδος πολύ ταραγμένη για την Ελλάδα, για τη Λέσβο ειδικότερα και για την οικογένεια επίσης. Το γεγονός οφείλεται στο ότι η οικογένεια ήταν φιλοβασιλική, οπότε τους στέλνουν και τον Πάνο και τον Μίτσα στην Τουλόν της Γαλλίας στα τέλη του 16. Είναι μια πολύ δύσκολη περίοδο για την οικογένεια. Ήταν ένα καθεστώς που η οικογένεια αντιμετώπιζε ουσιαστικά την αποδοκιμασία της μητρογενειακής κοινωνίας, λόγω της πενιζηλικής της συντάξεως και της πορεύσεως. Επέστρεψε όμως και ο μεν και ο δε, οπότε δεν τελείωσε όμως εκεί η περιπέτεια, διότι το 16 προς το τέλος ή το 17, με την πτώση του Κωνσταντίνου, εξορίζεται συνολικά η οικογένεια στην Αθήνα και μένουν όλοι μαζί στην οδό Νικοδήμου επί 3 χρόνια μέχρι την υπερηνόρθωση του Κωνσταντίνου το 20. Τέσσερις και 12 μετά μεσημβρίαν. Αναχώρησης εκ Κωνσταντινουπόλεως. 4 και 26. Ένα τμόπλιον διαπλέει την προποντίδα. Ωραία θέα της θάλασσας. Ο υπηρέτης ερωτάει αν θέλομεν ίνων και διατάτομεν 2,5 φιάλας. Ο πατήρ μου συνδιαλέγεται μετά του τραπεζί του κυρίου Στεφάνοβικ περί διαφόρων. «1925. Τον Ιούνιο στην Αδριατική, εν πλώ προς τη Γαλλία. Ένα ταξίδι που θα διαρκέσει 4 μήνες, με πλοίο στην αρχή και στη συνέχεια με τρένο, διασχίζοντας την Ιταλία. Σταθμός η Νίκαια, Κιανή ακτή. Ο φακός του Μίτσα καταγράφει το όνειρο κάθε κοσμοπολίτη, την απόλαυση της πολυτέλειας, στους δρόμους, στα κέντρα, στη θάλασσα και γιατί όχι στη ρουλέτα. Ταξίδι για δουλειές και διασκέδαση, κλείσιμο εμπορικών συμφωνιών, γνωριμίες με σημαίνοντες επιχειρηματίες. Εκεί ο Μίτσας συνάντησε και το μαρκίσιο Ροζέ ντε Πινός του μεγάλου οίκου κρασιών και σαμπάνι.
Παρίσι, ο φακός του Μίτσα κινείται στην πόλη καταγράφοντάς την με ένα μακρύ travelling. Αψίδα του Θριάμβου, Ηλίσια Παιδεία, Κονκόρντ, Ρue Royal, Μαντλέν, Όπερα, Βερσαλίες. Αποτυπώνει ό,τι εντυπωσιάζει τον ταξιδιώτη. Τα ταξίδια στην Ευρώπη επηρέασαν τον τρόπο ζωής και τις συνήθειες της οικογένειας. Οι ευρωπαϊκές αναφορές στον ντύσιμο και η υιοθέτηση ποικίλων νεωτερισμών έγιναν εντονότερες. Φωτογραφικές μηχανές, αυτοκίνητα, κινηματογραφικές μηχανές, ρολόγια χειρός προστέθηκαν στα καθημερινά αξεσουάρ. Επόμενος σταθμός το Βυσί, υπόδρομος και κάτι πρωτότυπο, ταυρομαχίες. Εδώ ο Μίτσας εμπιστεύεται την κάμερα σε ένα άλλο χέρι, ίσως το γιο του Νέλο, για να αποθανατήσει την επίσκεψή του στα φημισμένα ιαματικά λουτρά. Η κάμερα χρησιμοποιείται σαν ένα είδος οπτικού σημειωματαρίου για τη βελτίωση του υδροθεραπευτηρίου τους στη Μυτιλήνη. Ο Πάνος Κουρτζής ήρθε σε επαφή με την Curie και την παρακάλεσε να κάνει κάποιες μετρήσεις, από τις οποίες απεδείχθη ότι η ακτινοβολία του ραδίου των πηγών αυτών σε ράδιο ήταν η υψηλότερη του μέχρι τότε γνωστού δυναμικού σε ράδιο πηγών ανά τον κόσμο. Και βέβαια τα στοιχεία αυτά τα έδωσε η Curie. Κατόπιν αυτού, και για να ικανοποιήσει και το αίτημα της συζύγου του να μην μετακινείται σε ηλεκτροπόλεις της Ευρώπης, προκειμένου να κάνει τις ηλεκτροθεραπείες της, λόγω και του μεγάλου βάρους της Μεσσηνιάς, ξεκίνησε λοιπόν στην αρχή της δεκαετίας του 1900, ζητώντας από την Curie να διευθύνει ουσιαστικά το έργο της τοποθετήσεως όλων των νέων μηχανημάτων, τα οποία βέβαια ήταν όλα ηλεκτροκίνητα, και επειδή δεν υπήρχε βεβαίως ηλεκτρισμός στην Μυτιλήνη την εποχή αυτή, έφερε την πρώτη ηλεκτρογεννήτρια της Λέσβου από τη Μεγάλη Βρετανία, και την οποία εγκατέστησε στην περιοχή, αφού έκανε το κτίσμα καταρχάς το λεγόμενο Radio Palace, το οποίο και σαν υδροθεραπευτήριο απέκτησε προδιαγραφές λειτουργίας σύμφωνα με τις πολύ σύγχρονες της Κεντρικής Ευρώπης. Ο στόχος του ήταν, πρώτης καταρρεύσεως της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, να δημιουργήσει ένα υδροθεραπευτήριο στην καθημάς Ανατολήν, όπως έλεγε και ο ίδιος, με σκοπό να προσελκύσει τον τουρισμό, ο οποίος εδώ διέφευγε προς τις χώρες της Κεντρικής Ευρώπης. Πέραν αυτού, έκανε και ένα ξενοδοχείο, το οποίο είχε 35 δωμάτια, στο οποίο φιλοξενούνται με επιπληρωμή αδρά οι εύποροι και δωρεάν οι άποροι.